τόφου. Ναι, καλημέρα. Τι τα γίνεται, τι τα κάναμε, ναι. Καλά, ευχαριστώ. Ναι, μπορώ να μιλήσω με κάποιον τεχνικό για το κομπιούτερ. Ευχαριστώ. Ναι, καλημέρα. Τι τα γίνεται, τι τα κάναμε, ναι. Καλά. Ευχαριστώ. Η Πελαζία είμαι, ναι, από το λογιστήριο. Να σας πω, είχα ανοιχτό ένα αρχείο για τη μισθοδοσία. Και στο φάκελο του αρχείου που είναι τα έγγραφά μου, βρήκα μέσα κάτι ζυμνές φωτογραφίες πορνό. Ναι, και πήγα να τις σβήσω. Και πατώ κατά λάθος ένα κουμπί και μου βγαίνει ένα παραθύρι και μου λέει σφάλμα συστήματος 334 και 345. Και πατώ OK. Και κλείνω το. Αλλά έκλεισε μου και το αρχείο που δούλευα. Και τώρα ανοίγω το και δεν έχει σώσει πράγμα. Δεν θα ζένω, μωρέ. Επανακίνηση. Καλημέρα, τι τα γίνεται, τι τα κάναμε. Καλά, ευχαριστώ. Ναι, η Πελαζία είμαι από το λογιστήριο. Είχα ανοιχτό ένα αρχείο για τη μισθοδοσία.